Άρχισε να μετράει χρόνο. Μετράει χρόνο. Οκ. Γιόρτασε 2012, τώρα 104 χρόνια από τότε που έγινε. Και αν θα σας πω πως τέτοια έργα που ονομάστηκαν παναρομικά έργα ήταν για τα τέλη του 19ου αιώνα, τις αρχές του 20ου αιώνα, ήταν κάτι εντελώς συνηθισμένο. Ναι. Αυτό που σήμερα φαίνεται εντός πρωτότυπο και ανεπανάληπτο, οι παλιές κοινωνίες τότε από τις αρχές του 20ου αιώνα είχαν συνηθίσει τέτοια έργα. Συνηθιζόταν κάθε χρόνο κάποιος να παρουσιαζόταν τέτοια έργα. Είτε για τους Γάλλους, είτε ιστορικά. Και ο συνήθως, όμως αυτό που συμβολίζει το σύντομο από αυτό που είναι παλιά, ξέρετε, για να γίνει όμως όλα αυτά, για το σχέδιο του ζωγράφου, του ζωγράφου που έκανε το ερωτικό, που μεγαλοποιούσε χωρίς να ξέρει ότι θα γίνει το μουσείο. Δεν το ξέρει. Δηλαδή, κανείς ότι τώρα ο συνήθως γιατί δεν γιατί η μοίρα, δηλαδή τον έργο ξεκάθαρη. Ο συνήθως ένα τέτοιο έργο θα παρουσιαζόταν για Είμαστε από την ΕΡΤ 1,2,3 ζωντανά στον αέρα. Αυτή τη στιγμή βλέπετε τον πύραγγα το τεράστιο, ο οποίος ανεπαριστά τη μάχη του Μποροντινό το 1812, τα στρατεύματα του Ναπολέον με το στρατηγό Κοτούζο. Από την ΕΡΤ 1,2,3 ο Θεόδωρος Αγγελάκης Σιγκελάκης. Islas de los campesinos, allí se puede ver los ejércitos de caballería y también al fondo allí en infantería de este famoso general Reyes. Y cuando se για να του πει μια ιδέα. Τι ακριβώς θα εκπονήσει. Αυτή τη μάχη, την άλλη μάχη. Από αυτή τη μάχη, ποια θα εκπονήσει. Όλα αυτά είναι μεγάλη σύνδεση που κράτησε πάνω από 10 χρόνια. Και όταν πια ήταν έτοιμα, γιατί πήγε στο τοπίο εκείνο που έγινε η μάχη, γνωρίζοντας τι ακριβώς θα κάνει, ζωγράφησε εκεί επί τόπου κάθε ένα κομμάτι. Και όταν όλα τα ήταν έτοιμα, πήρε 4-5 παιδιά από την Ακαδημία βοηθούς και μαζί μέσα σε 1,5 χρόνο κάνει όλα αυτά που είχε σχεδιάσει. Μέσα σε 1,5 χρόνο. Άρα στα 13, περίπου 12,5-13 χρόνια ήταν αυτό που κράτησε από την αρχή, από την πρώτη σκέψη του μέχρι την υλοποίηση της ιδέας της σύλληψης της ιδέας. Και θέλω να σας πω, συνήθως ένα παναρομικό έργο τα χρόνια εκείνα, ειδικά στις αρχές του 20ου αιώνα, αποτελείται από τα 3 στοιχεία. Το πρώτο, το βασικό στοιχείο, εδώ είναι ο μουσαμάς ένα ζωγραφική εδώ, που είναι όλο κομμάτι, μόνο κομμάτι. Και τώρα θα σας δείξω τώρα ένα σημείο, που το κρίμα σας δείχνω το ζωγραφική. Κοιτάξτε λίγο λοιπόν μια γραμμούλα, την οποία μετά από τόσα χρόνια, από 100 χρόνια, δεν την κρύψανε, που μπορούσαν να την κρύψουν οι συντηρητές, ακριβώς στημένο ώστε να φαίνεται στο σημείο που είναι